Γεια σας ξανά παιδιά, είμαι η Ντάσα και σήμερα θα μάθουμε πολλαπλασιασμό και διαίρεση απλών κλασμάτων. Ας δούμε πρώτα τον τύπο του πολλαπλασιασμού. Είναι πολύ απλός, δηλαδή ένας αριθμητής επί άλλον αριθμητή και ένας παρονομαστής επί άλλον παρονομαστή. Κοιτάξτε, είναι απλό. Όλα είναι πολύ εύκολα. Πάνω με πάνω, κάτω με κάτω. Εδώ, για παράδειγμα, 2 επί 1, 5 επί 2, 3 επί 5, 4 επί 7. Έτσι γίνεται σε κάθε παράδειγμα. Λοιπόν, ας πολλαπλασιάσουμε, θα πολλαπλασιάσουμε και θα απλοποιήσουμε. 2 πέμπτα επί 1 δεύτερο. Γίνεται 2 επί 1 και 5 επί 2. Εδώ μπορούμε να απλοποιήσουμε. Ας απλοποιήσουμε το 2. Τι μένει? 1 πέμπτο. Τέλεια. Αυτό ήταν όλο. Επόμενο παράδειγμα. 3 τέταρτα επί 5 έβδομα. Ενδιαφέρον παράδειγμα. Δεν έχουμε ίδιους αριθμούς για διαγραφή. Σωστά. 3 επί 5, 4 επί 7. Λοιπόν, πάνω 15, κάτω 4 επί 7, 28. Εδώ αφήνουμε το κλάσμα ως έχει. Επόμενο παράδειγμα, 5 όγδοα επί 1 έβδομο. 5 επί 1. Αριθμητής με αριθμητή, παρονομαστής 8 επί παρονομαστή 7. 5,56. Το επόμενο θα είναι πιο εύκολο. 7 επί 11, ναι. 7 επί 11 και 11, 11 επί 5. Και βέβαια, τι απλοποιούμε? Απλοποιούμε το 11. 7 πέμπτα. Μπορούμε επίσης, ναι, αφού ο αριθμητής είναι μεγαλύτερος, να βγάλουμε ακέραιο μέρος. 1 και 2 πέμπτα. 2 επί 4 και 3 επί τι? Επί 5. Ωραία. 8 δέκατα πέμπτα. Τέλεια. 3 τέταρτα επί 4 πέμπτα. 3 επί 4 διαιρούμε. 4 επί 5. Τι απλοποιούμε? Απλοποιούμε τα τέταρτα. 3, 5. Αν το γράψουμε σωστά, όταν απλοποιούμε τα τέταρτα δεν γίνονται μηδενικά. Αυτό σημαίνει ότι γίνονται μονάδες. 3 στο 1 είναι 3, 1 στα 5 είναι 5. 3 πέμπτα. Ωραία. Τώρα έχουμε παράδειγμα με αρνητικό αριθμό. Φυσικά, η απάντηση θα είναι αρνητική, γράψτε το αμέσως. Γιατί? Γιατί μείον επί συν τι δίνει στον πολλαπλασιασμό. Μείον. Γράφουμε 35 επί 41, 35 επί 41, 41 επί 35. Απλοποιούμε παντού, 35 και 35, 41 και 41. Τι μένει στο τέλος? Δεν μένει 0, μένει ένα παντού 1, 1, 1. Άρα μείον 1 προς 1, μείον 1. Τώρα πάμε στη διαίρεση. Ο τύπος διαίρεσης δύο απλών κλασμάτων είναι αυτός. Ας τον αναλύσουμε A, B δια C, D. Βλέπετε ότι αυτό το κλάσμα μετά αντιστρέφεται. Δηλαδή, ο αριθμητής πάει στον παρονομαστή και το αντίστροφο. Επίσης, γίνεται απλός πολλαπλασιασμός, ναι. Δηλαδή, A επί D στον αριθμητή και B επί C στον παρονομαστή. Πρέπει να πολλαπλασιάσουμε το A με D και το B με C. Απλά αναποδογυρίζουμε το δεύτερο κλάσμα. Ας εξασκηθούμε με αυτά τα 7 παραδείγματα. Υπάρχουν και θετικοί και αρνητικοί αριθμοί. Στο τέλος πρέπει να κάνουμε 2 πράξεις, όχι μία. 5 δωδέκατα δια 3 έβδομα. Αναστρέφουμε το δεύτερο κλάσμα. 3 έβδομα γίνεται 7 τρίτα. Έχουμε 5 και εδώ 12. Με τι πολλαπλασιάζουμε? Με 7 και 3. Δηλαδή το αναστρέψαμε, ναι. Τι μπορούμε να κάνουμε εδώ? 5 επί 7, 35. 12 επί 3 πόσο κάνει? 36. Δεν μπορούμε να το απλοποιήσουμε άλλο. Πάμε στο επόμενο. Μείον επί συν. Το ίδιο ισχύει και στη διαίρεση. Θα βγει μείον. Δηλαδή βάζουμε κατευθείαν το μείον.
Λοιπόν, στην αρχή βγαίνει 15 και εδώ 31. Πολλαπλασιάζουμε. Εδώ 2, ναι, και εδώ 1. Δηλαδή αντίστροφα. Άρα, μείον 30 πρώτα. Ας λύσουμε το τρίτο παράδειγμα. Τα 2 πέμπτα. Τι θα πατήσουμε? 4 στον αριθμητή γιατί ήταν στον παρονομαστή και 3 στον παρονομαστή γιατί ήταν στον αριθμητή. 2 επί 4, 8, 5 επί 3, 15. Επόμενο παράδειγμα, 3, καλά που δεν έχουμε αρνητικούς ακόμα. Εδώ φέρνουμε το 2 και το 5 εδώ. Άρα, 3 επί 5, 15, 7 επί 2, 14. Βγάζουμε το ακέραιο μέρος, γιατί ο αριθμητής είναι μεγαλύτερος. Ένα ακέραιο, 1/14. Εδώ έχουμε μείον με συν, ναι. Στη διαίρεση βγαίνει μείον. Λοιπόν, σχεδιάζουμε. 6, 11. Πολλαπλασιάζουμε. Εδώ ένα αριθμητής, 3 παρονομαστής. Ας κόψουμε εδώ. 11, γιατί δεν γίνεται 0, αλλά απλά 1. Εδώ έχουμε 2, άρα βγαίνει μείον 2 στον αριθμητή, 1 στον παρονομαστή. Τελικά είναι μείον 2. 13 15 δια 20, 6 15. Θα έχουμε θετικό αριθμό. 13 πάνω, 15 κάτω και 26 στον παρονομαστή. Το 15 απλοποιείται. 13, 26. Με τι διαιρείται? Με το 13 φυσικά. Διαιρούμε, βγαίνει ένα εδώ και 2 εκεί. Άρα βγαίνει ένα δεύτερο. Και το τελευταίο, πιο δύσκολο παράδειγμα. Ας διαιρέσουμε πρώτα αυτό και μετά προχωράμε στη δεύτερη πράξη. 13-14. Ναι, 13-14. Πολλαπλασιάζουμε. Αναστρέφουμε το κλάσμα, βγαίνει 10-13. 10-13. Το 13 απλοποιείται αμέσως. Εδώ είναι απλό, μπορούμε να απλοποιήσουμε διαιρώντας με 2. Εδώ θα είναι 7 και εκεί 5. Το διαιρούμε με μείον 3 πέμπτα, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, ας το γράψουμε όμορφα πρώτα, εντάξει. 5 έβδομα δια μείον 3 πέμπτα. Πέντε έβδομα δια μείον 3 πέμπτα. Προφανώς βγαίνει αρνητικός αριθμός, πρέπει να το σημειώσουμε. Και βγαίνει 5, 7. Ωραία, απλά το ξαναγράψαμε, σωστά. Αυτό το κλάσμα, το μείον το έχουμε ήδη βάλει εδώ. Πρέπει να αναστρέψουμε αυτό το κλάσμα. Άρα έχουμε 5 πάνω και 3 κάτω. Τελικά βγαίνει μείον 25 21. Ναι, 7 επί 3 πόσο κάνει? 21, σωστά. Ας βγάλουμε τον ακέραιο. 1 και 4 21. Μείον 1 και 4 21.